Πρώτα απ' όλα ευχαριστούμε κάθε έναν και κάθε μία που αποφάσισε σήμερα να περάσει το βράδυ της Δευτέρας του, ερχόμενο στο κλειστό γυμναστήριο των Γλυκών Νερών. Είναι μια ξεχωριστή στιγμή γιατί είναι η πρώτη φορά που αποφασίσαμε σαν σύλλογος να τιμήσουμε ένα πρόσωπο από το παρελθόν μας. Η σύνδεση σε ένα ερασιτεχνικό σωματείο, αυτού που έχει υπάρξει στο παρελθόν με το σήμερα και αυτό που θέλουμε να είναι το αύριο, είναι μια σύνδεση η οποία περνάει μέσα από ανθρώπους, από πρόσωπα και κατά κύριο λόγο από αθλητές και από αθλήτριες που έχουν τιμήσει με την παρουσία τους το σύλλογο και την περιοχή τους, τα Γλυκά Νερά στην προκειμένη περίπτωση. Σε αυτή την προσπάθεια που κάνουμε και ξεκινάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα δικό μας, όπως λέμε, Hall of Fame, με αυτούς και αυτές που ξεχώρισαν στα δύο αθλήματα που καλλιεργεί ο Σύλλογος, σε μπάσκετ και σε βόλεϊ. Η σημερινή εκδήλωση λοιπόν αποτελεί μια γέφυρα ανάμεσα στο παρελθόν και στο μέλλον. Και αυτή τη γέφυρα είναι πολύ σημαντικό και πολύ ξεχωριστό ότι θα την περάσει πρώτος ο Παναγιώτης ο Γαϊτανάκης. Ξεκίνησε την ιστορία του σαν παιδί 11 χρονών από το Γυμναστικό Σύλλογο Αμαρουσίου, ένα από τα ιστορικότερα σωματεία στην Ελλάδα και όχι μόνο στο μπάσκετ. Ξεκίνησε την εποχή που το Μαρούσι διήγαγε μια χρυσή εποχή, δηλαδή άνοδο στην Α1 εθνική κατηγορία, την κατάκτηση του κυπέλου Σαπόρτα, τελικό πρωταθλήματος Ελλάδας και όλα αυτά τα βίωσε δίπλα σε παίκτες και σε προπονητές θρύλους με μοναδικές εμπειρίες. Εμπειρίες που τον διαμόρφωσαν και τον ίδιο σαν αθλητή, σαν ένα παιδί που πάντα κρατούσε σε πολύ υψηλό επίπεδο και το εκπαιδευτικό κομμάτι. Ο δάσκαλός του αργότερα θα μας πει και κάποια πράγματα και γι' αυτό. Και βεβαίως δείχνοντας και τα πρώτα τα στοιχεία της ηγετικότητάς του, καθώς ήταν ο αρχηγός στην ομάδα εφήβων του 2003-2004. Στη συνέχεια ακολούθησε τη διαδρομή του ο νεοπεντελικός αθλητικός όμιλος, η σημερινή Αθλητική Ένωση Πεντέλης, όπου εκεί οι παραστάσεις που δόθηκαν ήταν σε ένα πολύ υψηλό επίπεδο της Β και της Α κατηγορίας ΕΣΚΑ. Ταυτόχρονα ο ίδιος συνεχίζοντας τις σπουδές του στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Η τρίτη ομάδα στην οποία έπαιξε ο Παναγιώτης για μία χρονιά, ακολουθώντας τον τότε προπονητή του, τον Μάριο τον Σπηλιοτόπουλο, ήταν ο Γυμναστικός Σύλλογος Βρυλίσια, όπου και εκεί μπόρεσε και πήρε πολύτιμες αγωνιστικές εμπειρίες στο επίπεδο της Γ κατηγορίας και ουσιαστικά εκτός από αυτά τα τρία σωματεία, τη διαδρομή του τη μεγάλη της ενήλικης ζωής του για 11 χρόνια την έκανε εδώ πέρα στα Γλυκά Νερά. 11 αγωνιστικές περίοδοι. Είμαι σίγουρος ότι τις ιστορίες, πολλοί από εσάς που είστε εδώ, συμπαίχτες του, προπονητές του κλπ, τις ξέρετε πολύ καλύτερα. Σίγουρα είναι ιστορίες με χαρές και με λύπες, με τραυματισμούς και αποθεραπείες, με υπερβάσεις και συγκινήσεις, με πολύ προσωπικά στοιχεία για το πώς αυτές οι ομάδες και οι συμπαίχτες όλοι χτίσανε μια διαδρομή 11 ετών. Και σε όλο αυτή τη διαδρομή ο Παναγιώτης ποτέ δεν φοβήθηκε να κατακτήσει ψηλότερες κορυφές. Συμπλήρωσε πάνω από 220 παιχνίδια στις κατηγορίες της ΕΣΚΑ και πάνω από 2.400 πόντους. Συμπλήρωσε 115 συνεχόμενες συμμετοχές σε 4 αγωνιστικές περιόδους. Είχε μια εξαιρετική επαφή με το καλάθι και γι' αυτό το λόγο πέρα από τον υψηλό μέσο όρο που είχε φτάσει στην περίοδο 14-15 με 19,5 πόντους μέσο όρο ανά αγώνα και 3 εύστοχα τρίποντα ανά αγώνα, είναι εντυπωσιακό στοιχείο το ότι κατάφερε στο 75% των παιχνιδιών που όλα αυτά τα χρόνια έπαιξε να σκοράρει έστω και ένα τρίποντο. Ήταν αρχηγός και πρωταγωνιστής στις μεγάλες στιγμές του Γυμναστικού Συλλόγου Γλυκών Νερών, μαζί με τους προπονητές του και τους συμπαίχτες του. Στην άνοδο από τη Δέλτα κατηγορία στη Γάμα, την περίοδο 14-15, στην άνοδο από τη Γάμα κατηγορία στη Β, την περίοδο 16-17 και στην κατάκτηση της πολύτιμης θέσης που έδωσε μέσω της διαδικασίας της Wild Card τη δυνατότητα να συμμετάσχει η ομάδα στην ΑΕΣΚΑ τη χρονιά που μόλις έκλεισε. Ήταν και το καλύτερο ίσως κλείσιμο στη δική του αθλητική διαδρομή.
Πέρα όμως από τους αριθμούς και τα ρεκόρ, ο Παναγιώτης ουσιαστικά τόσο για το Γυμναστικό Σύλλογο Αμαρουσίου, για το νεοπεντελικό, για τα βρυλίσια, έδωσε κάτι πολύ περισσότερο μέσα στο γήπεδο. Ήταν πάντα ένας εξαιρετικός παίκτης, ένας ακόμα καλύτερος συμπαίκτης. Για μας και για όλους εμάς που ο καθένας τον γνώρισε περισσότερο ή λιγότερο και τον έχουμε ακόμα κοντά μας, παραμένει ένας εραστής του μπάσκετμπολ και ένας άνθρωπος ο οποίος ακολουθεί πιστά τις αξίες του ανθρώπου που το ίδρυσε. Πριν από λίγες μέρες είχαμε τα γενέθλια του ίδιου του μπάσκετμπολ, του Νέισμιθ, σε ό,τι αφορά την ανάπτυξη του σώματος, του μυαλού και της ψυχής. Ο Παναγιώτης παραμένει κοντά στο σύλλογο, δίνει τα πολύτιμα μαθήματα της ζωής του, νουθετώντας τους νεαρότερους συμπαίκτες του. Είναι ένας πραγματικός αρχηγός και χαιρόμαστε και καλωσορίζουμε και υποδεχόμαστε το δικό μας θρύλο σε αυτή τη βραδιά. Για να συνεχίσουμε την ωραία μας εκδήλωση. Καλώς ορίζω και εγώ με τη σειρά μου τον Παναγιώτη εδώ. Τον ευχαριστούμε για όλα αυτά τα χρόνια που υπηρέτησε το άθλημα πάνω απ' όλα και το Γυμναστικό Σύλλογο. Τον ευχαριστούμε που συνεχίζει να είναι μαζί μας. Εγώ τον Παναγιώτη τον βρήκα στα γλυκά νερά και ελπίζω φεύγοντας να είναι ακόμα εδώ ο Παναγιώτης. Ευχή είναι αυτή και το καλύτερο εχέγγυο για το μέλλον του Γυμναστικού Συλλόγου. Δεν έχω να πω κάτι παραπάνω, τον ευχαριστούμε, ήταν υπόδειγμα αθλητή, συμπαίχτη, ανθρώπου. Τον ευχαριστούμε και του δίνουμε το λόγο. Όχι ακόμα, με συγχωρείτε, το τηλεφωνικό. Επειδή το τιμόμενο πρόσωπο θα κάνει το κλείσιμο μας και επειδή σήμερα δεν είναι κοντά μας λόγω αγωνιστικών υποχρεώσεων ο Γενικός Γραμματέας του Συλλόγου Σταμάτης Λάμπρου, καλούμε εκ μέρους του Τμήματος Καλαθοσφαίρισης με τα λόγια τα οποία ο ίδιος ο Σταμάτης παρακάλεσε να μεταφέρω, όπως είναι ότι Παναγιώτη ήσουν ένα κομμάτι και της ιστορίας του βόλεϊ στα γλυκά νερά, ήσουν στις Κερκίδες, στήριξες την ομάδα γυναικών για πολλά χρόνια, οπότε ένα από τα μετάλλια της ομάδας αυτής σου ανήκει και σε ευχαριστούμε από καρδιάς. Εκ μέρους του Σταμάτη του Λάμπρου και της αθλήτριας ομάδας Βασιλικής Κούρκου, ευχαριστούμε πολύ. Σε όλη αυτή την εκδήλωση η προσπάθεια ήταν επειδή λέω το να συναντήσει το παρελθόν είναι μια δύσκολη συνθήκη. Είναι δύσκολο να βρεις τους ανθρώπους, είναι δύσκολο να πείσεις τους ανθρώπους να έρθουν, οι υποχρεώσεις είναι πολλές. Επικοινωνήσαμε με όλους όσους έχουν υπάρξει στη διοίκηση του Γυμναστικού Συλλόγου Γλυκών Νερών και μεταφέρουμε τις ευχές από τον Διονύση τον Πίτσικα, που ήταν ο πρόεδρος λίγο πριν έρθεις εσύ και είχε διαμορφώσει μια ομάδα στην οποία υποδέχτηκες, ήρθες και εσύ, από τη Σοφία την Πική, νοσούσα με COVID, ο κύριος Μπίτσικας είναι εκτός Αθήνας, η Σοφία η Πική είναι εκτός. Είναι εδώ ο Σταύρος ο Βελιώτης, ο πρόεδρος, ο οποίος διαδέχτηκε τη Σοφία την Πική και ήταν και γενικός αρχηγός για 6 χρόνια. Είναι εδώ ο Άγγελος Είναι εδώ ο Άγγελος ο Τάσκος, ο οποίος διετέλεσε πρόεδρος την τριετία 19-22, μια πολύ δύσκολη τριετία και όλα αυτά τα χρόνια ήταν κοντά και στις ακαδημίες. Μεταφέρουν επίσης μεταφέρει ευχές και ο Χρήστος ο Ξένος, ο οποίος ήταν γενικός γραμματέας και η ψυχή του συλλόγου για πάρα πολλά χρόνια. Και δεν ξέρω αν είναι εδώ, σίγουρα όμως οφείλω να αναφέρω και το πρόσωπο του Γιώργου του Κεχαγιά, ο οποίος αποτέλεσε επίσης έναν πολύτιμο συνοδοιπόρο και υποστηρικτή της ομάδας των ανδρών τα τελευταία χρόνια και ήταν και μέλος
και παραμένει και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου. Από πλευράς των προπονητών, οι προπονητές, ο Μάριος ο Σπηλιωτόπουλος, ο οποίος ήταν ο πρώτος ο οποίος ξεκίνησε. Θα κάνω μια εξαίρεση σε αυτό το τιμόμενο πρόσωπο και θέλω ένα χειροκρότημα, γιατί έχει να έρθει πολλά χρόνια, στον Ανδρέα το Σκλαβούνο, ο οποίος θεωρώ ότι μαζί διαμορφώσατε μια ωραία διαδρομή. Ο Άρης ο Κατσαμπέκης, και συμπαίκτης και προπονητής, και αυτό στα δύσκολα χρόνια, 2 χρόνια πανδημίας μεταξύ άλλων, και επίσης μια ειδική αναφορά στο Σάββατο Ντεγόπουλο, ο οποίος ως assistant coach ήταν πάντα εδώ. Συνολικά επίσης επικοινωνήσαμε με περίπου 70 παίχτες. Τους περισσότερους τους βρήκαμε, τους 60 τους βρήκαμε, αρκετοί είναι εκτός Αθήνας ή εκτός Ελλάδας. Βρήκαμε παίχτες από το παρελθόν. Θα προσπαθήσουμε αυτή η εκδήλωση σήμερα να είναι αφορμή για να κάνουμε και μία ακριβώς για αυτό το κομμάτι, το ιστορικό, που ήρθες και εσύ ουσιαστικά και βρήκες. Και από εδώ και πέρα ο λόγος είναι λιγάκι σε αυτούς που αποτέλεσαν μέρος αυτής της ιστορίας. Θα ήθελα να καλέσω τον Σταύρο τον Βελιώτη. Είναι εδώ ο Νίκος ο Χαρτοματσίδης και ο κύριος Βοριάς. Το λέω επειδή δεν τους ξέρω εμφανισιακά, απλώς να έρθουν και εκείνοι για μετά. Σταύρο. Καλησπέρα. Τα συναισθήματά μου είναι περίεργα σήμερα. Καταρχήν ευχαριστώ τον Γιάννη τον Ηλιόπουλο και τη διοίκηση, τον πρόεδρο και τους υπόλοιπους που με καλέσανε. Πέρασα μια 7ετία εδώ πέρα, τα οποία τα 6 χρόνια ήμουνα μαζί με τον Ανδρέα τον Σκλαβούνο, εκεί στη γωνία στον πάγκο, για να προσέχω τα παιδιά μας και σιγά σιγά να φτιάξουμε μια ομάδα που ξεκίνησε από τον πάτο της ΕΣΚΑ με -4 βαθμούς το 2013 στη Δέλτα ΕΣΚΑ τότε, και καταφέραμε να τη φτάσουμε αυτή τη στιγμή, τη φτάσατε εσείς στην Α ΕΣΚΑ, και τουλάχιστον εγώ είμαι πολύ περήφανος γι' αυτό. Όσον αφορά όταν μπήκα στο καράβι σήμερα, γιατί δεν μένω στην Αθήνα πια, δεν ήξερα τι θα πω. Λέω πάμε και όπου βγει. Αλλά έπρεπε να έρθω, γιατί με τον Παναγιώτη του τρέφω μια απίστευτη εκτίμηση. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος και εμένα με βοήθησε, γιατί δεν το κρύβω ότι είναι ένας ευφιέστατος άνθρωπος και πολλές φορές τον ρωτούσα πράγματα που και εγώ δεν ήξερα και είχε μια απάντηση πάντα να μου δώσει. Από το 2013 που μπήκα εδώ πέρα έχουν αλλάξει τα πάντα και είναι όλα προς το καλύτερο. Δεν έχει μείνει τίποτα, από τις μπασκέτες, από το παρκέ, από την ομάδα, από όλα. Αυτό που δεν έχει αλλάξει είναι ένα. Είναι ο Παναγιώτης ο Γαϊτανάκης, ο οποίος είναι ακόμα εδώ. Του εύχομαι στο καινούργιο του πόστο να έχει τις ίδιες επιτυχίες και μην με παρεξηγήσει ο coach ο τωρινός, αλλά ίσως κάποια στιγμή να πας και εσύ εκεί πέρα, στην πρώτη θέση. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Σε ευχαριστώ που συνυπήρξαμε όλα αυτά τα χρόνια. Ποτέ δεν φέραμε ο ένας τον άλλον μια αντιδικία. Υπήρχε πάντα μια σύμπνοια και με σένα και με τους παίκτες. Συγκινούμε γιατί απέναντι είναι όλη αυτή η ομάδα που, εντάξει, όχι όλοι, λείπουνε κάποιοι, αλλά έχω να τους δω πάνω από 7, 8, 10 χρόνια κάποιους και τουλάχιστον χαίρομαι ότι ήρθανε. Λοιπόν, καλή επιτυχία σε όλους, καλή επιτυχία στο υπόλοιπο που θα έχεις να κάνεις και ευχαριστώ πάρα πολύ και εμένα. Ευχαριστούμε, Σταύρο. Θα θέλαμε να καλέσουμε τώρα τον αρχηγό για να συναντήσει τον αρχηγό, τον Στάθη τον Καραχάλιο, ο οποίος θα δώσει, ο Στάθης ο Καραχάλιος ήταν ο αρχηγός της ομάδας όταν ξεκίνησε ο Παναγιώτης στα Γλυκά Νερά. Για να παραδώσει λοιπόν μια εμφάνιση του Γυμναστικού Συλλόγου με το ονοματεπώνυμο, ένα δώρο για την ιστορία. Ευχαριστούμε πολύ. Με το Στάθη θα πούμε και άλλα πράγματα σιγά σιγά για μια εκδήλωση που θα κάνουμε και για την αναγνώριση του παρελθόντος του Συλλόγου και πριν από το 2011, όλα αυτά τα ωραία χρόνια. Επειδή δεν ξέρω αν έχει έρθει κάποιος από τον ΝΑΕ Πεντέλης ή από το Γυμναστικό Σύλλογο Βρυλίσια, θα καλέσω λοιπόν με πολύ χαρά, είναι μαζί μας ο
Χρήστος ο Γεωργουσόπουλος είναι ο πρόεδρος του Ερασιτέχνη του Γυμναστικού Συλλόγου Αμαρουσίου και της ΚΑΕ Αμαρουσίου σε μια ιστορική στιγμή που φέτος επέστρεψε στη Basket League. Και μετά είναι ο δάσκαλος. Λοιπόν, Χρήστο. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Να ευχηθούμε στον Παναγιώτη, όλη η οικογένεια του Γυμναστικού Συλλόγου Αμαρουσίου, ό,τι καλύτερο στο ίδιο καριέρα. Είμαι συγκινημένος γιατί και εγώ θειασότης του ερασιτεχνικού αθλητισμού βλέπω ότι υπάρχει ερασιτεχνικός αθλητισμός. Θερμά συγχαρητήρια στο Γυμναστικό Σύλλογο Βεβλικών Νερών για αυτό που κάνει. Είναι πρότυπο και χωρίς τον ερασιτεχνικό αθλητισμό δεν υπάρχει αθλητισμό. Είμαι διπλά συγκινημένος σήμερα γιατί ο Παναγιώτης είναι και αυτός απόφοιτος όπως και εγώ του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου και αποδεικνύει ότι αθλητισμός και επιστήμη μπορούν να συνδυαστούν αν υπάρχει θέληση. Και αυτό είναι πρότυπο για όλα τα νέα παιδιά. Ό,τι καλύτερο. Συγχαρητήρια για όλους. Ευχαριστούμε τον κύριο Γεωργουσόπουλο και ευχόμαστε και καλή επιτυχία στη δύσκολη φετινή διαδρομή της ομάδας ανδρών στην Basket League. Και το κλείσιμο πριν δώσουμε το λόγο στο επόμενο πρόσωπο δεν θα μπορούσε να είναι, επειδή πάντα η ζωή κάνει αυτούς τους ωραίους κύκλους, ο δάσκαλος και ο μαθητής. Όταν ο κύριος Τάκης Μπακογιώργος γνώρισε τον Παναγιώτη, ο Παναγιώτης ήταν 12 χρονών. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Με πολύ χαρά, όπως είπα και πολύ συγκίνηση, θέλω να έρθετε να δώσετε ένα δώρο που επίσης ο Γυμναστικός Σύλλογος Αμαρουσίου ετοίμασε, την εμφάνιση με το όνομα του αθλητή. Θέλω να μας πείτε δύο λόγια. Ευχαριστώ πολύ. Είμαστε καλά. Καλησπέρα σας. Πρώτα πρέπει να συγχαρούμε το Γυμναστικό Σύλλογο. Γυμναστικός είναι. Θεωρώ ότι λίγα σωματεία τιμούν τους παίκτες τους. Πολύ λίγα. Και αυτά είναι μετρημένα στα δάχτυλα. Πολύ περισσότερο τα ερασιτεχνικά σωματεία. Γιατί δεν έχουν τα φώτα της προβολής, δεν έχουν τη δημοσιότητα, δεν έχουν τίποτα. Οπότε δεν κάνουν κανένα κόπο να βραβεύσουν τους ανθρώπους που τους στήριξαν και θα τους στηρίξουν στα επόμενα χρόνια. Θεωρώ ότι ο Παναγιώτης είναι ένα κομμάτι του σωματείου. Θεωρώ ότι είναι ένας ευφυής άνθρωπος από τη μέρα που το γνώρισα. Θεωρώ ότι θα εξελιχθεί σε πολύ μεγάλο μοντέλο προπονητή παράγοντα ή ό,τι από τα δύο αποφασίσει. Έχει όλη την γάμα. Και όταν απεχώρησα από το Μαρούσι σαν έφηβος, η πρότασή μου ήταν να τον πάρω συνεργάτη μου. Προτίμησα να πάω να παίξει σε ομάδα και να μην γίνει προπονητής από τα χρόνια που έγινα εγώ. Ελπίζω τώρα το έχει μετανιώσει. Αλλά και αυτό που έχει κάνει είναι σπουδαίο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κλείνοντας και λίγο πριν καλέσουμε σε μια φωτογραφία αμέσως μετά όλους τους συμπαίκτες του Παναγιώτη που είναι εδώ σήμερα, γιατί αυτή είναι η έννοια στο κλου της βραδιάς, είναι ο άνθρωπος που θέλουμε να τιμήσουμε με τους ανθρώπους που θέλει να έχει δίπλα του και τους είχε μέσα εδώ σε αυτό το παρκέ. Δεν ξέρω, Παναγιώτη, αν εσύ θέλεις να πεις κάτι. Γεια σας και από μένα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους που είστε εδώ. Και γιατί ο καθένας ξόδεψε αρκετό χρόνο, έτσι, εδώ φάγαμε τα νιάτα μας εδώ πέρα, πολύς χρόνο στο γήπεδο, πολύς χρόνο στην προπόνηση, στα παιχνίδια και μετά, ήταν πολύ ωραία όλα. Θεωρώ ότι φτάσαμε όλοι εδώ παρέα και χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω και συμπαίχτες που έχω να τους δω πραγματικά πολλά χρόνια. Το δάσκαλό μου, τον coach Μπακογιώργο και γενικότερα όλους όσους ήρθαν να με τιμήσουν. Σας ευχαριστώ όλους για την υπέροχη αυτή βραδιά, δεν θα την ξεχάσω ποτέ μου και είναι κάτι το οποίο δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα καταφέρω, ας πούμε, να έχω κάτι τέτοιο και μόνο αυτό. Ευχαριστώ πολύ, ήταν τιμή μου. Ευχαριστώ πολύ.
Ελάτε παιδιά, έως ότου προχωρήσουμε και στο στήσιμο, θα ήθελα να έρθουν όλοι οι συμπαίκτες του Παναγιώτη εδώ στο τραπέζι της Γραμματείας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ ξανά προς όλους. Ο Σύλλογος σήμερα είναι μαζί μας και ο Δημοσθένης ο Αντωνόπουλος, χρόνια στο Διοικητικό Συμβούλιο, από τους υποστηρικτές. Είναι πολλοί γονείς επίσης που έχουν έρθει. Καλούμε ακόμα περισσότερους να έρθουν κοντά σε αυτή την προσπάθεια. Καλά να είμαστε να το κάνουμε και για άλλα πρόσωπα τα οποία έτσι έχουν προσφέρει και θα προσφέρουν στο Σύλλογο. Σας ευχαριστούμε.